Τέλος στα σενάρια για τους ημικρατικούς. Έπειτα από εβδομάδες αλλεπάλληλων επαφών, τηλεφωνημάτων φωτιά, αλλά και συναντήσεων με κομματικούς αρχηγούς, το Υπουργικό Συμβούλιο άναψε σήμερα πράσινο στους διορισμούς των νέων διοικητικών συμβουλίων, 12 ημικρατικών οργανισμών και 14 αρχών και συμβουλίων. Έγιναν επιλογές προσοντούχων προσώπων από ένα ευρύ φάσμα ειδικεύσεων και ανάλογων προσόντων και εμπειριών από την ευρύτερη κοινωνία πολιτών. Η σύνθεση των νέων συμβουλίων αφήνει λίγο πολύ ικανοποιημένους όλους τους πολιτικούς χώρους, καθώς η επιλογή των προσώπων έγινε παρά τα εκ του αντιθέτου συνθήματα, μέσα από τις παραδοσιακές κομματικές λίστες. Με τον μέσο όρο ηλικίας των μελών να αγγίζει τα 48 έτη, αυξημένη είναι και η παρουσία των γυναικών. Στις σημερινές επιλογές, οι γυναίκες αντιπροσωπεύουν ποσοστό 36%, συγκρινόμενο με ποσοστό 30% στις αντίστοιχες επιλογές που είχαν γίνει το 2016. Μεταξύ άλλων, το Υπουργικό Συμβούλιο διόρισε στις θέσεις Προέδρων τους Ανδρέα Φράγκο στο Ραδιοφωνικό Ίδρυμα Κύπρου, Μάριο Πελεκάνο στον Κυπριακό Οργανισμό Ανάπτυξης Γης, Εμίλ Γιολίτη στην Αρχή Ηλεκτρισμού Κύπρου, Στέλλα Καμίτση στον Οργανισμό Χρηματοδοτήσεως Στέγης, Ανδρέα Μιχαηλίδη στον Κυπριακό Οργανισμό Αθλητισμού και την Αντιγόνη Αθιενίτη στον Θεατρικό Οργανισμό Κύπρου. Ο πλήρης κατάλογος των επιλεχθέντων προσώπων στάλθηκε στη Βουλή των Αντιπροσώπων για ενημέρωση.